Ρίξαρα μου σε αγαπώ, ποτέ δεν θα σ' αφήσω κι όλα τα γήπεδα με γκρι και μαύρο θα τα ντύσω. Τις Κυριακές σταμάτησα να ψήνω προβατινά και καταραίω στα χωριά για σένα απ' την πείνα. Μπύρες θα πίνουμε μαζί και θα σου τραγουδάω φασίστες και νεοναζί, κλωτσιές θα τους κερνάω. Τους μπατσούς και τα αφεντικά θα τα ταΐσω πολλά. Ρίξαρα πάρε το διπλό για να τα σπάσω όλα. Άιντε Ρίξαρα! Εντάξει, το πόδι. Ναι, με τη φιέστα, ωραία, χαλαρά, καφεδάκι. Το ποδαράκι πονάει. Πάει καλά, πάει καλά. Παυσίπουνα και τέτοια κλασικά, έτσι. Ναι. Εδώ θέλεις να το πεις σε βίντεο, να το βλέπεις εδώ live μετάδοση. Να το, κάτσε, πάρ' τον γκολ, καλά το πάτω. Να. Κάτσε, τώρα το φάγαμε τώρα. Να του, έφυγε. Έλα ρε κόρο! Ρίξε μου, θα τρελάθω. Γεια, φιλάκια. Έλα ρε Ρωμαδάρα, καλή. Πέναλτι! Αυτή τη σε τι κατάσταση είναι, δεν ξέρω. Τα παιδιά φέρνουν. Έχουν πνευμόνια. Κάτσε να δω μια στην τρύπα εδώ. Λες και πάνε, είμαστε και πάνε στην Ελλάδα να παίξετε μπάλα, ρε. Κάνε μια προπόνηση στην ομάδα. Μπράβο, πάμε πολύ καλά. Αυτή σε τι φάση είναι καλή, είναι στη μέση, πρώτα ελευθερή. Αφού κάτω από εμάς, τι χάσαμε την πρωτιά του τέλους δηλαδή. Ωραίο Λάρη. Πόσο γύρω την πίσω. Σουτ! Ναι, δώστε τη. Έλα Αρτέμι, περνάει Αρτέμι. Δεν πειράζει. Από μέσα, Γιάννη, από μέσα. Έτσι. Τον είδε! Πάρε μπροστά, πάρε! Σέι! Σώμα! Τι out ρε! Γκολ! Πέρασε από τους. Εδώ πέρα. Αυτός έχει κιλά, αλλιώς... Μπράβο, μπράβο, ότι βάσανα από εκεί.
Πάρε χώρο. Ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο, Λάρη, να γεμίσουμε. Καλό, ωραίο. Ήρεμα. Σιώνεις η μπάλα, εκεί πάει, είναι μόνο. Άνοιξε τον ποινί. Πάρε την μπάλα. Πήγαινε Παγκέλ. Έρχεται τώρα. Πάρε πολλά. Έξω λίγο. Πάλι. Εκεί ρε φίλε, Μπράβο. ξεκινήσανε άλλοι και Κουλ. Ήρθε. Κουλ. δεν είχε λόγια πολλά. Ναι, πολλά. Μπράβο Λουκάκο, μπράβο. Τους άλλους λέει ότι τους άλλους λένε ότι ξύλο και τέτοια. Αρχίδες, σιγά το ξύλο που πάμε. Χιάνι, φάγαμε ξύλο, λέω αρχίδια ξύλο φάγαμε. Φάγαμε 2 άτομα επειδή ήταν κάτω και πάει όλες τους ίδιους οπαδές πάλι. Η τελευταία στιγμή ήταν έτσι να ξυλοπιτιές στο λαιμό. Είσαι επί το χρόνο το ίδιο. Μιλά πράγμα. Κοίτα ρασίσμος στο πόδι. Σε κάτω. Άλλο αυτό. Έτσι όπως ήμασταν στην Κερκίδα, Ανέβα. εγώ ήδη είδα μόνο. Δεν είχα ζητήσει τίποτα. Να σου πω, εγώ θα πάω. Ο άλλος το φίλο είδε κάτι καλύτερα θα εσύ Ανεβείτε λίγο ρε, ανεβείτε να παίζουμε την Μπαρσελόνα ρε. έτσι όπως είναι κανονικά το πόδι αυστηρά, το πόδι είναι μεγάλο θέμα. Η αγάπη κακή δεν Κάποιος δεν πειράζει. Μάθατε ότι είναι και γίνανε πράγματα και ήθελα να καταδείξουν. Πάλι καλά που δεν είναι ποτάκι. Τέλειο. Γκολ είναι. Από πάνω του ρε Σεϊμίρ. Ήρθε να τώρα πλασά. Έξω. Μπράβο, έσω πως καλό ήταν. Ανεβείτε λίγο. Ωραία Βαλερή. Μπράβο. Πάρε μέτρο, μπράβο. Έξω. Δεν ξέρω, θα δείξει. Με μεγάλη στα τελειώματα. Μπράβο, ρε Μαγκά.
Λόκο! Τι έφτασε ο άλλος. Εμείς καλά, εσείς. Τι λέει το μέλος από μέσα, τσάι. Αγόρτερη. Ω, μπάλα. Βγάλει δύο, προπόνηση τετάρτου. Ήρεμα, παιδιά, ήρεμα, ηρεμήστε το παιχνίδι, υπομονή. Κόλλαζε ο μέσος. Τι λες. Χώρο, έτσι. Έλα πάνω καλή. Περισσότερη αναπνέα από εδώ. Σιγάρε, το παιδί ρε! Ομάδα καλημέρα, ομάδα καλημέρα, ομάδα! Πάμε για το διπλό! Με ένα τάλιρο καθένα. Τι έδωσε η μαλάκα? 4 άτομα ρε μαλάκα. Βγάλει τον Αλέρη. Έξω βγάζεις εσύ, έξω. Γέμα, γέμα! Με την πάρτι σου θα αρρωστήσουμε, με την πάρτι σου θα αρρωστήσουμε. Ρίξε λέω, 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 μακριά σου καταραίω, τρελαίνομαι. Κόλλησε! Μπράβο, παιδιά. Είναι μπαφέ. Μας κράζει κιόλας. Δεν υπάρχει. Τέτοια κερκίδα δεν έχει. Μπράβο ρε! Τόσο καλή κερκίδα σου. Νίκας! Μπράβο ρε Λάρη! Πόσες φορές θα το κάνεις! Λάρη πάλι! Έξω, μπράβο! Φουσκώστα, μπράβο ρε! Είσαι πολύ δυνατός! Θέλω να πάρεις όλη Πάμε, πάμε. Εκεί καλά είναι, εκεί μαρκάρουμε. Πολύ καλή είναι! Τι κάνεις αγόρι μου σήμερα! Τι κάνεις αγόρι μου! Μην το βρίζεις! Ωραίο κοντρόλ, την κόλλησε! Τελειώματα όμως, Γκολ, γκολ. Πάμε Πέτρου για Νίκο! Πάμε Πέτρου για Νίκο! Μαλάκα τι κόλλη είναι ζωλά. Τι φάει πια πίνει. Αυτό δεν το κάνεις. Αυτά λέω και σε αυτό. Μπράβο ρε Όπα! Πέρασε! Πέρασε ξανά! Είναι καλό, καλό. Γενικά.
Τι κάνει ρε. Δεν είναι λαλό. Μπράβο ρε. Κάναν συμπληρωματικό άλλο μετά. Πρώτη επίθεση στη Δεν το είδε κανένα. κατηγορία. Έτσι λένε αυτοί. Ότι λύγει. Αυτό μας σώζει από πολλά χρόνια. Τι λέει, έτσι, Είναι Λάρη. Λάρη Κούβερ είναι! Τώρα πόσο θα κρατήσει, δεν ξέρω. Αυτός είναι ο στόχος και εσύ. Ωραία, σε κάνει των φώτων δηλαδή. Δώστη, μπράβο. Offside! Δεν είναι ρε, δεν είναι ρε ψεύτες. Είναι ψέματα, λένε. Μπράβο ρε παίκτη. Πολύ καλός. Έχει κάμερα. Πάλε. Ω, κόλπο. Απινάλη. Δεν σε βλέπουν, υπομονή, φίλοι. δεν σε βλέπουν καν ρε. Full back. Θες, να πηγαίνουμε, άνετα, εγώ μέσα είμαι. Πηγαίνουμε να κάνουμε χάζι. Παντού ήλιο, εδώ υγρασία. Ήρεμα. Έλα, με δείτε λίγο ρε. Και πείτε να το γυρίσουμε όλο. Ρε Πέτρο. Δεν ήταν offside δηλαδή. Δεν μετράει το πολύ το λίγο, θα πρέπει να μείνει. Δεν έδωσε out. Γιώργο! Γιωργάκη, τι μας έφερες, τίποτα πάπες. Σου λέει βγάλει τα μάτια και πέρα στα χτες. Λέω ρε με κοροϊδεύει. Του λέω τώρα τα μάξι και δεν περνάει. Το είπα άλλη πείτε, δεν περνάει ένα μάξι. Ένα μάξι να περνάει τα χτες. Παίζουμε. Έλα! Πάμε!
Πάμε ομάδα! Το είπε. Έλα ρε! Φεύγει! Καλό λαμπρό! Έλα φύγω παιχτάρα! Είναι offside, είναι offside! Βασιλάκη, μπράβο Βασιλάκη. Μπράβο Νίκο, χτύπησε τον Νίκο. Έγινε το τσάρο. Δεν περνάει Βασίλη, δεν περνάει. Μπράβο δύο. Χέρι, χέρι, χέρι. Έλα ρε ρεφ, τι Τσάκος τι να μας κάνει. Ήρεμα, δεν μπορεί, δεν μπορεί. Πάμε, πάμε, pressing! Καήκανε! Καήκανε! Pressing ρε μαλάκα. Πονάει. Δεν μπορεί. Μπράβο ρε Πετράν! Πάμε! Γυρνάει, γυρνάει κιόλας μπρο. Ήρεμα. Έλα ρε ρίχτε τον. Στο κοντράκι δεν συζητήσει. Μπράβο κόλ. Μπράβο ρε Πετράκη. Σιγά σιγά, υπομονή φίλε. Να πονάει. Ναι, όχι, όχι. Δεν πάρω το 93 και δεν σπάγαμε. Πάμε. Έλα. Μη φοβάμαι. Το δικό σου ήταν. Το πάμε τι το πήλε.
Μπράβο ρε κορό. Πνέει σιγουριά. Γρήγορα. Έλα. 0-0. Ξέρεις τι βλέπω, το μάθω. Με τις παλιές γειτονιές. Και δεύτερος τώρα. Έλα ρε. Με τη γλώσσα που πάρουν παλιακό. Έλκα, πες μου έναν λόγο που ρεύεσαι. Ξύρισε το. Από πίσω έχει ένα τεχνικό. Μετά. Πάμε ρε Καρόλ. Και φωτιά σ' όλα τα τμήματα. Μπράβο Καμπάνι! Λάρη! FIFA έπαιξε! Καλός Αρτέμις, Δεινός, σε τέρμα. Στο δεύτερο θα έχουμε και τέτοια πράγματα. Εμείς μικρά παιδάκια. Και εμείς μικρά παιδάκια λέμε στην πάκα. Θα κάνουμε ποδιές. χωριό της Βιωτίας. Λάτι ρε αυτός. Δώσε 15 χρόνια. Καμεραμάν, πώς είναι ο τερματοφύλακας? Είναι εριστικός. Ο γιος Σάκης. Μπράβο Σταυρό. Κιούπα! Έγινε μισή δουλειά, την πηγάδα να σας ρίξουμε ξανά. Να από το Άτζα δηλαδή την Παρασκευά. Άρε, ρε coach, ήρθες και βάλαμε γκολ ρε coach. Μας γάμισε. Ναι, βάλαμε. Ήρθες και βάλαμε γκολ. Αλλά τη λάθος δυστία μπερδευτήκαμε τα παιδιά. Βάλαμε δύο. Χρήσαν έναν δικό μας, τον Τέιλορ Νάβας. Και έκανε έτσι ρε μέσα στο... Μπάλα μωρέ, το μπάλα μωρέ. Πάνω στο δικαστήριο, ο άλλος λέει... Γκολ, γκολ είναι. Θα το πει δεν μας βγαίνει το Λάρη! Άξα γυρνάει. Ξέρω εγώ. Τις Κυριάκες σταματήσα Τι τρως εκεί ανηπλικό. να ψήνω προβατινά Τι γιαουρτάκι. Εκατορέω στα χωριά
Και τρώω γιαουρτάκι στα χωριά. Πήρες θα πίνουμε μαζί και θα σου τραγουδώ. Πήδηξε ρε μαλάκα από εδώ. Εντάξει, φίλε σκυλί είναι, τι θες να κάνει δηλαδή. Άντε ρε μαλάκα μου πλακά, είναι ο δικός δεν μπορεί να περπατείς. Ποιος είναι Κυράκος ρε μαλάκα, 2 χρονών είναι. Πώς είναι. Κοίτα Γιώργο. Ξέι! Πάμε ρε πάνω! Επόμενοι σου λείπανε. Μαυραγάνι, πήγα να πάρω τώρα ρε, Μαυραγάνι. Πήγα να πάρω τώρα. Νόμιζα ότι ρέπα, δίπλα μου το κόβους ρε. Πήγα να του πω σήμερα να πάμε στην ΕΜΑ. Αλλαγή είναι το πλάγιο αυτό. Θα φύγεις. Έχετε το Χριστουγεννιάτικο. 7 και 4. Popcorn γιατί. Μπράβο, πολύ καλό. Και να και με βλέπει. Όπως και εγώ, θα δω και δεν χαρακτάρω μαλάκα. Μπούμ, μέσα. Πριν, έλα! Έλα! Πώς σκέφτεσαι, να κάνεις τέτοιο. Μπράβο! Μπράβο ρε ομάδα. Έξω, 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 πείτε! Πάμε! Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Κινέη! Μπράβο! Έτσι, ανεβείτε λίγο. Παίξτε. Πάμε Καβάνι, πάμε! Σήκωστο. Μπράβο, μπράβο, προπόνηση, 2 επαφές, προπόνηση! Μπράβο! Μπράβο Βάζα! Μπράβο ρε Γιωργάκη! Κοντά πάνι, κοντά πάνι. Πάμε Βάζα! Από εκεί! Μπράβο ρε Νικόλα, μπράβο ρε Νικόλα. Μπράβο Νίκο! Όχι! Τον έφαγες, μπράβο Πέτρο! Ρε πιο λιπάτα το.
Αυτή η πλευρά από εδώ είναι βούρκος μέσα. Τα τμήματα καμένα, τα περιπόλικα κατεσταμένα, τις τραπεζές να είναι από καΐκια, ποτσιταζί να μας είναι τα άμα δεν πω προβατίνα καταραίω, ναζί για μας είναι τα ίδια. Μπράβο Αρτέμι, καθαρό είναι! Βάλα πήρε! Μπράβο Αρτέμινιο! Ποιος απ' την ΕΗ Ελλάς! Era καλό. Offside! Offside! Ήταν. Τι ρε. Τις έχεις πάρει! Για δείξες λίγο να του δούμε! Έξω με μένα! Έξω! Γιατί ρε Λουκάκο. Εγώ εσένα! Βάλτο μωρέ! Χέρι! Πάπα αγόρι μου, σε λίγο τελειώνει! Πάμε έξω! Καθαρά, Εδώ θα πάρε μέτρα. Έξω! Μπράβο Αρτέμι. Μίτσο, άλλαξε μπλουζ, δεν πας από το Ροκαβόπουλο. Χειρότερα από την πάτα. Βάλτο, βάρα το. Μπράβο Νικόλα. Μπράβο Νικό. Βαθιά! Το έκανε! Άνοιξε εσύ ρε αγόρι! Τι θα γίνει! Θα περάσουν! Έλα μακέκο! Δεν γίνεται τίποτα! Όχι για αυτό που μπαίνει, αλλά για αυτό που βγαίνει. Παίξτε ποδόσφαιρο τώρα ρε. Πάμε να παιχτούν! Πάμε να το βάλουμε!
Για να κόβω το σκοπό από το δεξί. Μίτσο, έραμα, Έλα ρε φίλε, γιατί... Πάμε, Μίτσο! Έγραψε! Έλα, κουπαλίτσα μου, έλα. Μόνο σου! Χωρίς φάουλ. Παρισρό! Αγόρι μου! Μπράβο ρε! Μπράβο, Ρεξάδρ. Ωραία μαλάκα, τι κάνει! Αρχηγός είναι ο Τέλικας. Άμα δεν μιλήσει ο αρχηγός σου θα μιλήσει ρε. Απ' δεν απειλήσει ο αρχηγός. Δεν τρέπεστε λίγο. Πολύ κουβέντα ρε. Έχουν πέσει από τις 8 ώρα για ύπνο ρε και έχουν σηκωθεί με όρεξη. Μπράβο ρε. Δεν Μίτσο, προτέρμα στα πνευμόνια να κάνετε το τώρα. Έφυγε! Μπράβο! Μίτσο, κέντρο! Πού ήταν δηλαδή παράλληλικά, παράλληλα. Καζί! Μπράβο, Λάρη κολλάει. Λυπίδες! Κόλλησε. Μία μπάλα. Μπράβο ρε. Πάρτε. Μπράβο Λεωνίδα! Μπράβο ρε, φυγέ! Μήνας! Μία! Μπάλα ρε με την... Μπράβο ρε. Μπράβο. Σάιτ! Κόψε το κέντρο. Άσε, αρρωσταίνω. Ποιος βγήκε για να πει όσο κάνει. Πάμε γερά! Έχει 15 χρόνια στην μπάλα. Βγάλε! Όπα. Πάμε, παίζουμε! Πάμε, Μίτσο! Πάμε, πιέζουμε! Ηλέκτρα, γιατί μαζεύεσαι ρε. Έρχεται και πέφτει πάνω μου άμα είναι χαρούμενη. Άρα δεν είχα Το σπατρό. αυτά που βλέπω εδώ. Μπράβο Λεωνίδα! Ήρεμα! Σίγουρα! Πας. Μπράβο! Κόλλησε από τον ύπνο. Έρεμα. Άλλαξε! Γύρνα το κύριο ένα ψαλιδάκι ρε. Τι μου κάνεις τώρα κύριε. Μπράβο ρε, Νίκο. Ο Μπρο έκανε εδώ στα τόρκα να γεμίσουμε. Όχι ρε πούστη! Μόνο για τα λόγια. Μόνο για τα λόγια δεν κάνουμε. Δεν έχουμε διάγγελο και σιγά λέγα τον. Καλά Λεωνίδα! Μία! Όλοι μαλάκα κάνουν 80, τους έρθουν 60 τα κεφαλιά μαλάκα. Μπράβο! Με τον Μίτου του πέτυχε. Μίτσος, δάστε! Πάτα το! Μπράβο. Μην το πατά! Θα το βάλει, θα το βάλει. Έλα ένας! Ζήτε! Τέλος. Πάρ' τον!
Alto. Ρε, δώσ' μια κάρτα ακόμα του κότσου να ρεμίσει. Δεν θα πάρει τίποτα ο άνθρωπος. Κότσε, θες ενέργεια, πήγε να τα δεις καλύτερα. Τι κρατέλεις τη τεσσάρια μάλακα. Μπράβο Νίκο. Μία! Μπράβο! Όσο και! Πίσω σου, πίσω σου. Μπράβο Αρτέμι! Μπράβο Αρτέμις. Έλα στον έχουμε. Άουτ είναι. Πάμε! Καλώς την... Πάρε, πάρε, πάρε! Πάρτον! Μίτσο, πάρτι, πάρτι. Ναι ρε Μίτσο. Ναι ρε Μίτσο. Πάρτο, έλα. Μαλάκα Μίτσο. Άρα, πούστε γαμπό την πουτάνα! Άμα βασικά, έχεις το ματίνα, έχεις το ματίνα να βάλεις. Μαζεύονται συνέχεια. 40 Λάισμαν, πώς είναι ακόμα. Μάριος. Πήγε μπροστά ρε. Μία! Κράτατε. Αφού τα 9 γάμα για μιλά. Ρολαντίνιο. 1-1, έλα, φιλιά, bye. Λάισμαν, πόσο θέλει ακόμα. Να το ρωτήσω πόσο θέλει ρε. Είπε, θέλει πολύ ακόμα. Και θα το σίγουρα. Τι με κάνεις να μου Είναι ωραίο μας για να πει. Όχι σε 9, δεν μπορεί. μαλάκα, σου κάνει παιδί, κάνε ρε μαλάκα. Εδώ, εδώ! Πίεσε! Μαλάκα τώρα. Πίεσε! Κόψτε, κόψτε. Από πλάκα σε πόσο γουστάρω σου λέω, ήξερα που το κελέω, δεν θα σ' αφήσω ποτέ. Λα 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 σου λέω, ήξερα που το κελέω, δεν θα σ' αφήσω ποτέ. Θα παίξουν μπάλα. Ηρεμήστε λίγο ρε. Η αυτοοργάνωση πονάει, το ξέρουν, τι να κάνουν. Όπα, coach, για σένα θα είναι αυτό. Μία, Γιώργο Κωστά, μία! Βαθιά! Μίτσο, έρεμα, έρεμα.
Πέρα στο τέρμα. Μπράβο Αρτέμι! Αρτεμάρα, είμαστε εις τα μάτια σήμερα. Πάμε Κλέκο! Από εδώ. Μίτσο, αν βάλεις γκολ, 2 πιτόγερα από μένα στο μαγάζι μετά. Πω, γάμισε τα. Πρώτη! Κλέκο! Έλα στο λαό σου! Μπράβο! Φάση, ναι, δικό σου. Πάτα τώρα. Μπράβο ρε. Τα δύο πιτόγυρα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε. Αυτός κέρδισε πιτόγυρο. Δύο πιτόγυρα. Μπράβο, ρε Καλύτερα να το είχαμε. Μπράβο, ρε Μητσό! Κάτσε, δεν του πες εκεί μέσα. Του πες δύο πιτόγυρα. Έχει κι άλλο! Άμα βάλεις κι άλλο, έχει άλλα συν 2. Όχι, δεν μέτρα, για ένα ήταν. Πάμε, Δημητράκη! Ήρεμα! Πάμε κάνεις κι ασίστη και μια κοκακόλα δώρο. Και τώρα παγιάσεις, τραβάς κοκακόλα. Σάμπο με τέτοια ώρα. Κατά τύχη γκολ τώρα. Πάρε κάτι! Πάρ' το! Μπράβο, Λεωνίδα! Ρε, Δήμος είπαμε. Μπράβο, Δημήτρη! Κώστα, Μπράβο, Λεωνίδα! είπα, Κώστα. Άντε, δεν μπερδεύεις, ρε. Ήρεμα, ψηλά! Ωραίο! Εμένα μ' άρεσε. Φύγε! Build up! Δικό σου, ναι. Δεν το γουσάρει. Πρώτη! Μπράβο! Μία! Όλαξε! Βάλα το, βάλα! Μπράβο, Δημήτρη, καλό! Έγραψε! Ένα σου πήρε. Ζήτα ρε Γιώργο. Τι, σε βλέπει, φώναξε και σε λίγο. Μπράβο! Αρτέμις και ένα 40 παιδάκια.
Ρε Λάρη! Ρε Λάρη, τι κάνεις ρε! Πάρτι! Όλο, κλάκο! Που λένε έχω πάει Πήγε κλάκο! Κλάκο! Πήγε Λαρέτα! Μπράβο! Μίτσο, αν βάλεις άλλο ένα κοκακόλα. Δεν κάνεις τσάπα. Δεν μπορούμε να κατακαιρνάς να είναι μαλάκα για να μην κάνουμε. Και άμα γυρίσει η ομάδα. Πήγε! Μπράβο! Ωραίο. Πάρει καλά και παίχτηκε. Βγάλε! Κοντά, Νίκο, κοντά. Άρε παιχταρά! Έλα Κωστάκη, φύγε! Βοηθάτε! Μόνος σου. Τι είναι αυτό, πέναλτι. Ρεφερί! Το κορτάρι. Κάτω! Πού πας? Κάτω ρε! Την ξέχασε την Εδώ και ο μυντικός σταμάτησε. Ρε Βραζίλ, είπαμε όχι και έτσι ρε μα. Μαυρικάς! Μίτσο, δεν μας είχες τον άλλο. Πάρτε! Τι πήγε έκανε όλο αυτό. Δικός σου, έλα φύγε. Μπράβο! Πιέστε! Σε καλή γωνή. Πού τα είδες μωρέ! Πού τα είδες! Δεν τα είχα κουμπουλώσει σήμερα! Κοντά, βγείτε έξω! Έξω! Ανέβα Νίκο, πάρε μέτρα! Πάρ' τον! Ήρεμα, Νίκο. Και σακά! Εκεί, έξω! Κι εγώ είμαι! Έλα! Πάρ' τον! Τι κάνει αυτό ρε γάμο! Έλα Γιάννη! Πάρ' τον! Όπα ρε, μην τα κοροϊδεύεις τα παιδιά ρε! Ωραίο Κακομοίρης! Πάνω! Τι 4 μόνο! Έναν! Ρε Νιξάρα! Τα καλοκαιριά δεν απορώ! Άντε Νιξάρα, πάμε! Τρέχει ο μπάτσος με τη μηχανή. Πόσο θα θέλα να πέσει μες στο λαγκοπούκο και συνακινιέται όλη μέρα στα σκατά. Τρέχει ο μπάτσος με τη μηχανή μπροστά. Πάλι Νίκο! Καλά! Ήρεμα! Μπράβο Δήμο! Πάμε γυρά! Έλειξε! Αν πεις εξαλίνια, από μικρή της Ω! πουτσές και μέσα στα βουλιά. Μία! Πράσινα πεπές, ρεσφυγές πίσω μέχουνες και όλοι έρωτες. Κόμμα και φτιάρι σε κάθε κασιδιάρι και ένα μεγάλο λάκκο για το Μιχαλολιακό. Κόμμα και φτιάρι σε κάθε ήρθε και ένα μεγάλο λάκκο για το Μιχαλολιακό. Μπες! Δώσε τώρα.
Δεν το έχει. Άμα δεν μπορείτε βάλτε και ένα αυτοκόλλο. Κόψτε τον, κόψτε τον! Πάμε, πιάσε, πιάσε! Πιάσε! Πάμε έξω όλοι! Ρίξε ρε. Βγες Ρίξε πίσω! μπάλα ρε. Πέρασε, πέρασε! Έτσι ρε, αυτός θα πάρει μπάλα ρε. Δεν γίνεται να σε κάνει να είσαι φρέσκος. Έλειξε! Παλιοβλάκα! Βελκόκκινη! Σε ποιον? Σου Νίκα! Σε σένα. Σου Νίκα ρε! Για εντάξει μια κάθα σου δώσαν. La επόμενη φορά λίγο πιο συγκεντρωμένο. Σκάστε, σκάστε, ακούστε. Τι θα πει. Έλα ριξάρα! Ρίξη μαζί, πάντα μαζί. Αντιφασισμός! Ρίξη! Σεισμός! Αντιφασισμός!